ειδικές ειδικότητες Ελλάδα και εξωτερικό. Θα ξεκινήσουμε με τους χαιρετισμούς. Πρώτα θα καλέσουμε τον πρόεδρο της Ιατρικής Σχολής και πρόεδρο του Συμβουλίου Διοίκησης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Ταβλατζή, να απευθύνει σύντομη χαιρετισμό. Γεια σας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι εκδηλώσεις αυτές έχουν γίνει ολοένα και πιο αναγκαίες εν ώψη της καταστάσεως στην οποία βρισκόμαστε ιδιαίτερα σήμερα. Δυστυχώς, η χώρα μας, ανάμεσα στα πολλά άλλα σφάλματα και αστοχίες που έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια, δεν μπόρεσε ή δεν θέλησε να κάνει έναν στοιχειώδη προγραμματισμό σε ό,τι αφορά τόσο τον αριθμό των γιατρών που πρέπει να βγάλουν, αλλά και κυρίως το πώς θα παράσει τη δυνατότητα στους νέους γιατρούς να συνεχίσουν την ειδικότητά τους. Έτσι λοιπόν, καταλήξαμε σε ένα σύστημα όπου παράγουμε ένα τεράστιο αριθμό γιατρών κάθε χρόνο και βεβαίως μετά, εν ονόματι της διαφάνειας, μπαίνετε, όπως ξέρετε, σε μια λίστα. Οι θέσεις ειδικευμένων προφανώς δεν υπάρχουν και δημιουργούνται οι γνωστές σε όλες τις όρουσες λίστες αναμονής. Κατά συνέπεια, λοιπόν, αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο η πολιτεία δεν θέλησε να διαχειριστεί εδώ και χρόνια. Απλά σας λέω ενημερωτικά ότι όταν εγώ ήμουν φοιτητής, δυστυχώς για μένα είναι πολλά τα χρόνια πριν, κοντά 40, λοιπόν, τότε ένας καθηγητής μας είχε πει ότι αν κλείναμε σήμερα την ιατρική, πριν 40 χρόνια, και για αρκετά χρόνια δεν βγάζαμε κανέναν νέο γιατρό, ήδη με τη δυναμική αυτών που υπήρχαν, θα ήμασταν πολύ κάτω από τον μέσο όρο της αναλογίας γιατρών ανασθενή με βάση τις χώρες του ΟΣΑ κλπ. Αυτά λοιπόν πριν 40 χρόνια. Όπως όλοι γνωρίζουμε, φυσικά δεν έχει κανένας περιορισμός. Οι θέσεις στα νοσοκομεία των ειδικευμένων είναι συγκεκριμένες. Απλώς το μόνο που προσετέθη σύν τον χρόνο είναι η άλλη αμαρτωλή ιστορία του να δίνουν ειδικότητα ανεξελέγκτως νοσοκομεία της περιφέρειας, μικρά νοσοκομεία επαρχιακά, χωρίς κανείς να έχει πλήρη επίγνωση του τι δυνατότητα έχουν για να ασκήσουν. Λέμε λοιπόν, αποφασίζεται λοιπόν συνήθως κατόπιν παρεμβάσεως των τοπικών αρχόντων να δίνει το νοσοκομείο της τάδε κομμοπόλου σε ένα χρόνο ειδικότητα, χωρίς κανείς να εξετάζει. Έχει περιστατικά τέτοια που να δικαιολογούν ένα χρόνο ειδικότητα στην καρδιολογία, στην παθολογία, στη χειρουργική, στην πνευμολογία. Αυτές λοιπόν οι εγκρίσεις δίδονται συνήθως για να ικανοποιηθούν οι τοπικές κοινωνίες. Έτσι λοιπόν φτάνει κανείς να έχει δύο επιλογές, τρεις μάλλον. Η μία επιλογή είναι να περιμένει, αυτό η αναμονή είναι δεδομένη, και για να τη συντομεύσει κάπως, να αρχίσει μετά ως γυρολόγος να γυρνάει νοσοκομεία των επαρχιών, μαζεύοντας λίγο από εδώ και λίγο από εκεί ειδικότητα, μέχρι εν τω μεταξύ να ανοίξει, όταν ανοίξει θέση σε ένα από τα μεγάλα νοσοκομεία των μεγάλων πόλεων, για να ολοκληρώσει την ειδικότητα με ένα πρόγραμμα που δεν υφίσταται πρακτικώς. Η δεύτερη επιλογή την οποία έχει είναι να περιμένει. Και μπορεί να περιμένει 5, 6, 7, 8 χρόνια, για 10, για ένα νοσοκομείο των μεγάλων πόλεων. Ένα ερώτημα πρώτο, τι κάνει τα 10 χρόνια, πώς επιβιώνει. Και το δεύτερο ζήτημα βέβαια, τι γίνονται οι γνώσεις που είχε. Μέσα σε 7-8 χρόνια έχεις ξεχάσει την όποια ιατρική ήξερες. Και η τρίτη βέβαια επιλογή είναι αυτή για την οποία είμαστε σήμερα εδώ. Είναι η επιλογή να προσπαθήσει να αναζητήσει, να κάνει ειδικότητα εκτός των συνόρων, εκτός Ελλάδος. Ξέρω ότι για πολλούς από εσάς, δεν είναι μια εύκολη επιλογή. Σίγουρα η επιλογή αυτή εμπεριέχει δυσκολίες. Σίγουρα δεν είναι εύκολη επιλογή και για τους γονείς σας. Για όλους εμάς,
Δεν είναι εύκολο να βλέπουμε τα παιδιά μας να φεύγουν, είτε είμαστε γονείς, είτε είμαστε οι δάσκαλοι σας. Είναι μια πρόκληση. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι για όσους μπορείτε να το κάνετε, είναι μια πολύ καλή επιλογή. Πρώτα-πρώτα, γιατί θα έχετε, εφόσον μπορέσετε, θα έχετε την δυνατότητα να κάνετε ειδικότητα σε χώρες οι οποίες έχουν πολύ καλά οργανωμένα συστήματα υγείας και πολύ καλά οργανωμένα συστήματα εκπαίδευσης των ηλικιωμένων. Άρα λοιπόν θα έχετε τη δυνατότητα να ασκηθείτε σε χώρες οι οποίες έχουν οργανωμένο πρόγραμμα με αρχή, μέση, τέλος, που είναι καθορισμένο ότι πρέπει να μάθεις τον πρώτο χρόνο, τον δεύτερο, τον τρίτο, τον τέταρτο, τι δεξιότητες πρέπει να αποκτήσεις ώστε μετά να βγεις ειδικός. Θα δείτε ένα άλλο σύστημα, οπότε αυτό είναι ένας πλούτος εμπειρίας την οποία θα αποκομίσετε και επιπλέον θα σας δοθεί η δυνατότητα, επειδή σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες η ειδικότητα βρίσκεται υπό τον έλεγχο των πανεπιστημίων, να έχετε κοντά και σε πανεπιστημιακά ιδρύματα υψηλής ποιότητας που μπορεί να σας ανοίξουν και άλλες διεξόδους πέραν της απλής ειδικότητας, με εξειδικεύσεις ή ερευνητική δουλειά και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν πιστεύω, παρά το γεγονός επαναλαμβάνω ότι για τη χώρα είναι απώλεια εσείς που ήσασταν οι αριστείς, γιατί μπορέσατε να μπείτε στην ιατρική με βαθμούς απλησίας τους. Εσείς λοιπόν που αποτελούσατε την αφρόκρεμα των απόφοιτων των σχολείων, άρα κατά τεκμήριο ανήκετε στην ελίτ των φοιτητών μας, εσείς που σας σπούδασε το ελληνικό κράτος με δικά του έξοδα, αφού λοιπόν πήρατε το πτυχίο, φεύγετε. Αυτό λοιπόν για τη χώρα είναι μια απώλεια. Πιστεύω όμως ότι είναι μια προσωρινή απώλεια. Θέλω να πιστεύω ότι είναι ένα είδος επένδυσης που κάνει η χώρα. Θα φύγετε έξω, θα κάνετε την ειδικότητά σας, όμως πιστεύω ότι όταν θα τελειώνετε, τα πράγματα εδώ θα έχουν αρχίσει να είναι καλύτερα και έτσι θα μπορέσετε να επανακάμψετε και να φέρετε πίσω στη χώρα αυτά τα οποία θα έχετε αποκομίσει εκεί όπου είχατε την ευκαιρία να εργαστείτε και να εκπαιδευτείτε. Ως εκ τούτου λοιπόν, παρά το γεγονός επαναλαμβάνω ότι τα αισθήματά μου ως δασκάλου σας, πατέρα ή οτιδήποτε μπορεί να είναι ανάμεικτα, τελικά επικρατούν τα θετικά. Πρέπει να δείξουμε εξωστρέφεια, πρέπει να αναδείξουμε τις αρετές που την αμφίβολα διαθέτουν, όπου πάτε να επιδείξετε τις αρετές που σίγουρα έχουν, την εργατικότητα, τη συνέπεια, το φιλότιμο, τη λέξη που είναι μόνο ελληνική και δεν μεταφράζεται, ούτως ώστε πράγματι να αποκτήσετε όσο γίνεται καλύτερη εκπαίδευση και να επανέλθετε φέρνοντάς μας τις εμπειρίες τις οποίες θα έχετε αποκτήσει. Θα ήθελα λοιπόν εκ μέρους της σχολής να σας ευχηθώ πρώτον καλή φώτιση, ώστε να κάνετε την καλύτερη δυνατή επιλογή για σας και τις οικογένειές σας. Δεύτερον, καλή δύναμη, γιατί οπωσδήποτε ο αγώνας που βρίσκεται μπροστά σας θα είναι δύσκολος, αλλά και αισιοδοξία, γιατί επαναλαμβάνω ότι πιστεύω ότι όταν με το καλό όσοι Σιμών φύγετε, επανέλθετε, θα ίσως να βρείτε μια χώρα, ελπίζουμε, καλύτερη από αυτή που θα έχετε αφήσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κατζή. Και ένα σύντομο χαιρετισμό από τον κύριο Αλέξανδρο Γαρίφαλο, τον πρόεδρο της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα και από μένα. Να συγχαρώ καταρχήν τους οργανωτές για αυτή την εκδήλωση και τους συμμετέχοντες και να πω και εγώ ότι αν με ρωτούσε κανένας με τι συναισθήματα κάνεις αυτό το χαιρετισμό και εγώ σε αυτό το χειρότερο είναι ανάμεσα συναισθήματα. Συναισθήματα και χαράς και λύπης. Να αρχίσω από τη λύπη. Λύπη διότι η χώρα χάνει ένα σημαντικό επιστημονικό δυναμικό κάθε χρονιά.
Και αυτό, την υπεραξία αυτή που έχει επενδύσει το κράτος, η οικογένεια και εσείς προσωπικά, για ένα διάστημα τουλάχιστον θα την καρποθεί, ή και για μεγάλο διάστημα θα την καρποθεί κάποιο άλλο κράτος. Από την άλλη, βέβαια, σε αυτά τα κράτη, με την καλή οργάνωση, με τις σωστές δομές, αυτές δηλαδή που λείπουν από το δικό μας κράτος, που αποτελούν την τορκοπέδη του δικό μας κράτος, θα σας δοθούν σε αυτές τις χώρες η δυνατότητα να ξεδιπλώσετε όλες τις ικανότητες που έχετε, και αυτό είναι σίγουρο, γιατί είστε απόφοιτοι της ιατρικής σχολής. Οι Έλληνες έφευγαν πάντοτε στο εξωτερικό. Από την εποχή του ελληνικού διαφωτισμού 19ου αιώνα, τέλος 18ου, 19ου αιώνα, οι Έλληνες έφευγαν. Και σπούδαζαν έξω, αλλά έφεραν τη γνώση πίσω. Βέβαια, η εποχή τότε θα πρέπει να σκεφτούμε ότι ήταν μια εποχή μιας πολύ μεγάλης οικονομικής ανάπτυξης του ελληνισμού. Επομένως, υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά από σήμερα. Σήμερα, πολλοί από εμάς εξαναγκαζόμαστε να φύγουμε έξω, ενώ τότε αποτελούσε το πάτημα μέσα σε μια ανωδική πορεία οικονομική την οποία έχει ο ελληνισμός στο βαλκανικό χώρο. Και αυτό δεν πρέπει να το συζητούμε. Επομένως, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Να παραφράσω το στίχο του Ελίτη, σας παρακαλώ, σας μη λησμονάτε τη χώρα σας, και όσοι μείνετε έξω και δημιουργήσετε μια κατάσταση προσωπική επιτυχίας και επιστημονικής επιτυχίας στο εξωτερικό, αναπτύξτε σχέσεις με αυτά τα ελληνικά πανεπιστήμια, αυτά τα όποια ελληνικά πανεπιστήμια, που με αυτές τις δομές, με αυτή την τορκοπέδη, με αυτή την κακή διοίκηση και με αυτή την υποχρηματοδότηση, εξακολουθούν να είναι μέσα στα 200 καλύτερα από πολλές χιλιάδες πανεπιστήμια στον κόσμο. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Δημήτριος Τσάνης είναι ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης και θα θέλαμε να δώσουμε την κουβέντα. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Σίγουρα αυτή η εκδήλωση και άλλες παρόμοιες που γίνονται είτε μέσα στο πανεπιστήμιο είτε έξω από αυτό για φοιτητές ή νέους γιατρούς είναι εξαιρετικά χρήσιμη και ωφέλιμη για όλους εσάς. Το θέμα είναι πώς φτάνουμε στο να χρειαζόμαστε αυτές τις χρήσιμες γνώσεις. Φτάνουμε για δύο λόγους. Ένας είναι ο μεγάλος αριθμός των φοιτητών και άλλος είναι ο τρόπος που κανείς από πάρει το πτυχίο του προχωρά προς την ειδικότητα. Για το μεγάλο αριθμό, ακούσαμε από τα χείλη του Προέδρου, σας ενημερώνω για να ξέρετε ότι ως Ιατρικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης με επιμονή θέτουμε το θέμα και η άποψη που έχουμε διατυπώσει συστηματικά και στο πλαίσιο του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου και μόνοι μας είναι ότι ο αριθμός των νοσηλευτών πρέπει να μειωθεί ριζικά. Η άποψη μας είναι ότι πρέπει να μιλήσουμε για ένα επίπεδο της τάξης του 50%. Και δεν το λέμε αυτό προσπαθώντας να διασφαλίσουμε συμφέροντα κάποιων ήδη υπαρχών πτυχίων. Το λέμε διότι αυτό θα είναι προς όφελος και της δημόσιας υγείας και της εκπαίδευσης των γιατρών και βεβαίως και των οικονομικών της υγείας. Το δεύτερο ζήτημα είναι το πώς προχωράει κανείς αυτό το πτυχίο προς την ειδικότητα. Αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι προφανώς προσβλητικό για τον κάθε νέο γιατρό. Και δυστυχώς συντηρείται επειδή πάντα υπάρχει μια ατολμία από μέρους της πολιτικής ηγεσίας να προχωρήσει προς τη σωστή κατεύθυνση. Δηλαδή, να προχωρήσει σε ένα σύστημα που θα σέβεται την αξιοσύνη του καθενός. Για να ξέρετε, γιατί μπορεί αύριο μεθαύριο να χρειαστεί να το σχολιάσετε, να το κρίνετε και ευελπιστώ και να το υποστηρίξετε, αυτό που έχει προταθεί από τον Ιατρικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης είναι η καθιέρωση ενός συστήματος μοριοδότησης των φοιτητών κατά τη διάρκεια των σπουδών τους. Δηλαδή, αυτό που προτείνουμε και επιμένουμε να προτείνουμε και θα συνεχίσουμε να το προτείνουμε είναι ότι κατά τη διάρκεια των σπουδών θα πρέπει να καταβληθεί η προσπάθεια κάποια μαθήματα που θα επιλεγούν να εξετάζονται ενιαία σε όλη την Ελλάδα και ο βαθμός που θα παίρνουν οι φοιτητές με ένα συντελεστή βαρύτητος ανάλογα με την ειδικότητα που θα θέλει να κάνει να οδηγεί σε ένα σύνολο μορίων έτσι ώστε μετά τη λήψη του πτυχίου, με αυτά τα μόρια που πήρε κανείς στη διάρκεια των σπουδών και όχι με άλλες εξετάσεις που δώσει μετά, να υπάρχει μια κατάταξη και με αυτόν τον τρόπο και βεβαίως με μια διαδικασία απορρόφησης των παλαιών εν αναμονή βρισκομένων νέων γιατρών και εισρωής των νέων πτυχίων να μπορεί κανείς να μπαίνει στην ειδικότητα που επιθυμεί. Διαφορετικά, αυτό που συμβαίνει σήμερα θα οδηγήσει στην απόλυτη
κατάρριξη κάθε έννοιας λογικής, αξιοκρατίας κλπ. Υπάρχουν μόνο συναισθηματικά και μόνο άλογα επιχειρήματα εναντίον με ενός αξιοκρατικού συστήματος, που ο χρόνος που περνάει πιστεύω ότι τα διαλύει, τα αποσύρει από την ευθερότητα και δεν είναι μακρά η στιγμή που θα συζητήσουμε τουλάχιστον για το ποιο θα είναι το σύστημα επιλογής των ειδικευμένων. Αυτά είναι όμως λίγο θεωρητικά και, εν πάση περιπτώσει, το σημερινό σας πρόβλημα δεν το λύνουν, όσο σωστές και είναι οι προτάσεις που εμείς καταθέτουμε και προωθούμε. Η εμπειρία μας με τον Ιατρικό Σύλλογο λέει ότι πάρα πολλοί νέοι συνάδελφοι που αποκτούν την άδεια άσκηση επαγγέλματος αμέσως με τη λήξη του πτυχίου, αυτό είναι αυτόματο, και εξίσου αυτομάτως εγγράφονται στον Ιατρικό Σύλλογο στα πλαίσια του οποίου κατοικούν, ξεκινούν την διαδικασία να μετακινηθούν προς το εξωτερικό για να πάρουν ειδικότητα. Εκεί θα πρέπει να επιστήσω την προσοχή σας στο ότι χρειάζεται ένας εξαιρετικά αυξημένος βαθμός σεβασμού στις τυπικές διαδικασίες. Και το λέω αυτό γιατί στη διάρκεια της φοιτητικής ζωής τις τυπικές διαδικασίες τις θεωρούμε λίγο κάτι ως πολυτέλεια ή λεπτομέρεια ή κάτι παραπανήσιο. Όμως αργότερα, όταν παίρνουμε το πτυχίο και μπαίνουμε στη σειρά για μια ειδικότητα, ξαφνικά συνειδητοποιούμε την σημασία που έχει η έγκυρη υποβολή μιας αίτησης, η σωστή διατύπωση μιας αίτησης, η έγκυρη εγγραφή στον σύλλογο, η έγκυρη διεκπαιρέωση εγγράφου κλπ. Ζούμε προβλήματα αστεία, αλλά υπαρκτά, που δύσκολα επιλύουμε και πολλοί νέοι συνάδελφοι έχουν δυσκολίες εξαιτίας μιας αμέλειας γραφειοκρατικής που έχουμε επιδείξει. Γι' αυτό, πέρα από όλα τα άλλα, που είναι η ουσιαστική και καλή γνώση, η γνώση της γλώσσας ή όλα όσα θα ακούσετε για τις επιμέρους χώρες, να σέβεστε τις τυπικές διαδικασίες πάρα πολύ σοβαρά. Και το τελευταίο που θέλω να σας πω είναι ότι πέραν όλων αυτών των εκδηλώσεων, ο Ιατρικός Σύλλογος, παρακολουθώντας την αναγκαιότητα, παίρνει κατά καιρούς κάποιες ενημερωτικές πρωτοβουλίες που βοηθούν στην ανέβρεση θέσης για ειδικότητα στο εξωτερικό. Παρακολουθώντας το site του Συλλόγου, θα έχετε την ευκαιρία να ενημερώνεστε για όλα αυτά. Είτε για σχολεία εκμάθησης γλώσσας για νέους γιατρούς στην Ελλάδα και το εξωτερικό, είτε για θέσεις απασχόλησης ειδικευμένων ή νέων ειδικών στο εξωτερικό. Έχουμε ήδη κάνει κάποιες ημερίδες, μέσα στο καλοκαίρι θα υπάρξει και άλλοι, και μέσα το φθινόπωρο και άλλοι, παρακολουθώντας το site του Συλλόγου μας, νομίζω ότι έχετε να κερδίσετε. Εύχομαι κάθε επιτυχία και καλή δύναμη για τη συνέχεια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Η κυρία Κατερίνα Κανερίδου είναι η προϊσταμένη του Γραφείου Διασύνδεσης και Διευθύντρια της Διεύθυνσης Συντονισμού Ακαδημαϊκών Μονάδων του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Θα μας πει κάποια πράγματα για το Γραφείο Διασύνδεσης και τη σημερινή εκδήλωση. Αξιότιμη κυρία Αντιπρόεδρε του Συμβουλίου Διοίκησης και Πρόεδρε της Ιατρικής Σχολής, αξιότιμη κυρία Αντιπρόεδρε της Ιατρικής Σχολής, αξιότιμη κυρία Πρόεδρε του Ιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, αξιότιμοι ομιλητές, αγαπητοί συνάδελφοι, φοιτητές, φοιτήτριες και απόφοιτοι. Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση με θέμα τις ιατρικές ειδικότητες στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Η συγκεκριμένη εκδήλωση διοργανώνεται κάθε 2 χρόνια από το Γραφείο Διασύνδεσης Σπουδών και Σταδιοδρομίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκη. Το Γραφείο Διασύνδεσης από το 1998 προσφέρει καθημερινά τις υπηρεσίες στους φοιτητές, φοιτήτριες και πτυχιούχους του Πανεπιστημίου μας, υποστηρίζοντας τη σταδιοδρομία τους και ειδικότερα τη μετάβασή τους από τις τριτοβάθμιες σπουδές στην αγορά εργασίας. Στη δραστηριότητα του Γραφείου Διασύνδεσης εντάσσεται και η σημερινή εκδήλωση με θέμα τις ιατρικές ειδικότητες στην Ελλάδα και το εξωτερικό, η οποία αφορά τους φοιτητές και αποφοίτους των ιατρικών σχολών των ελληνικών πανεπιστημίων. Στόχος της συγκεκριμένης διοργάνωσης είναι να πληροφορήσει τους φοιτητές και τους αποφοίτους για τη διαδικασία αναζήτησης και έβρεσης θέσεων εργασίας και ειδικότητα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Για πρώτη όμως φορά σκεφτήκαμε να εντάξουμε στην εκδήλωση αυτή αποφοίτους οι οποίοι θα μιλήσουν ζωντανά, βρίσκονται σε χώρες του εξωτερικού και θα μας παρουσιάσουν την εμπειρία τους και τις διαδικασίες που ακολούθησαν, τις συνθήκες εργασίας αλλά και τον τρόπο ζωής στη χώρα που διαμένουν. Αυτό γίνεται για πρώτη φορά και πιστεύουμε ότι θα έχει μια αμεσότητα και μια μεγαλύτερη επιτυχία για τις εκδηλώσεις μας. Το Γραφείο Διασύνδεσης
τρόπο έβρεσης θέσεων ιατρικών ειδικοτήτων και αγροτικών ιατρίων. Το υλικό παρέχεται προς τους ενδιαφερόμενους μέσα από την ιστοσελίδα του γραφείου μας, που μπορείτε να μπαίνετε καθημερινά, είτε σε έντυπο υλικό που μπορείτε να βρείτε στα 4 γραφεία που υπάρχουν στο κάμπους του Αριστοτελείου, καθώς και μέσω της διοργάνωσης παρόμοιων εκδηλώσεων και εργαστηρίων. Πρόκειται για ένα πολύ καλά οργανωμένο γραφείο διασύνδεσης σε όλη την Ελλάδα, όσον αφορά την πληροφόρηση των αποφύτων ιατρικής ειδικότερα, γιατί διαθέτει και τη μοναδική βάση δεδομένων αναζήτησης των αναμονών των ιατρικών ειδικοτήτων στα νοσοκομεία όλης της Ελλάδας. Επιπλέον, μέσα από την ιστοσελίδα του Γραφείου Διασύνδεσης και σε συνεργασία με εκπροσώπους φορέων, όλοι από τους οποίους θα μιλήσουμε και στη σημερινή εκδήλωση, το Γραφείο Διασύνδεσης διαθέτει πληροφοριακό υλικό για την απόκτηση της ιατρικής ειδικότητας στο εξωτερικό. Στο σημείο αυτό θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Αντιπρόεδρο του Συμβουλίου, τον κ. Ταρλατζή, και Πρόεδρο της Ιατρικής, τον Αντιπρόεδρο της Ιατρικής Σχολής, τον κ. Γαρίφαλο, και τον Πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, τον κ. Τσάμι, καθώς και τους ομιλητές μας, οι οποίοι θα μας τιμήσουν με την παρουσία τους σήμερα. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους εκπροσώπους των φορέων που θα συμμετέχουν